1993, όταν έγινε ο νόμος, αναφερόταν σε περιορισμό του δικαιώματος πνευματικής ιδιοκτησίας με την εύλογη αμοιβή για ιδιωτική αναπαραγωγή. Τι είναι η ιδιωτική αναπαραγωγή και η εύλογη αμοιβή? Είναι ότι δεν μπορούμε μόνοι μας να πάμε και να εισπράξουμε. Οπότε, ο νομοθέτης προβλέπει ότι αυτό δεν θα γίνεται στο σπίτι ή στην επιχείρηση καθενός που χρησιμοποιεί έργο δικό σας για ιδιωτική χρήση, αλλά μέσω του οργανισμού συλλογικής διαχείρισης θα εισπράττονται κάποια χρήματα πώς επί των τιμών εισαγωγής ή ενδοκοινοτικής απόκτησης ή εγχώριας παραγωγής που χρεώνουν, που τιμολογούν οι εισαγωγείς, οι επιχειρήσεις τέλος πάντων που φέρουν αυτά τα τεχνικά μέσα και το χαρτί στην Ελλάδα. Τότε το ονομάσαμε εύλογη αμοιβή. Και ήταν εύκολο να πούμε ότι τη φτιάχνουμε εμείς την εύλογη αμοιβή όπως θέλουμε και την προσδιορίζουμε μόνοι μας. Όμως, οι εισαγωγείς μέσα από πολλές δικαστικές αποφάσεις στο ΔΕΕ, στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, άρχιζαν και βγάζαν μια νομολογία. Αυτή η νομολογία κάποτε ήταν υπέρ των δημιουργών, υπέρ των δικαιούχων και άλλες φορές ήταν κατά. Γενικώς στρίμωχνε τον τρόπο υπολογισμού. Κάποια στιγμή βγήκε και μια οδηγία για το πώς θα πρέπει να συμπεριφέρονται οι οργανισμοί συλλογικής διαχείρισης. Και σε αυτή την οδηγία, την οποία την ενσωματώσαμε εμείς το 2017, λέει κάπου στο άρθρο 28, στην παράγραφο 1, περίπτωση ΙΘ, ότι ο οργανισμός θα πρέπει να έχει το ρεπερτόριο το οποίο οφείλει να επικαιροποιεί τουλάχιστον ανά 6 μήνες. Τι είναι το ρεπερτόριο? Τα έργα των μελών. Συνεπώς, τα μέλη πρέπει να βγάζουν κάθε χρόνο νέα έργα και να τα φέρνουν με δήλωση και να λένε «Να, αυτά έχω» και δημοσιεύονται νόμιμα εκεί, εκεί και εκεί. Επίσης, πάλι με τον ίδιο νόμο, το 4481 του 17, για τη διανομή των ποσών, το άρθρο 19, λέει «Η διανομή στους δικαιούχους λαμβάνει χώρα κατά αναλογία, όσο αυτό είναι δυνατόν, προς την πραγματική χρήση των έργων τους». Οι φωτογράφοι, όπως ξέρετε, όπως και οι εικαστικοί, είπε πριν ο πρόεδρος ότι δεν έχουν ταβατζή. Δηλαδή, στη φωτογραφία, στην εικόνα, φωτογράφος είναι αυτός που πουλάει κιόλας. Δεν είναι συνθέτης, ούτε στιχουργός, ούτε ερμηνευτής, εκτελεστής, τραγουδιστής, δηλαδή ή οργανοπαίχτης, ούτε εταιρεία παραγωγής δίσκων ή εταιρεία παραγωγής οπτικοακουστικών έργων για να καταγράψει το κάθε μισθουλάκι ή την κάθε αμοιβή στην αλυσίδα που φτάνει το έργο μέχρι τον παραγωγό ο οποίος θα το διαθέσει στο κοινό. Με συμβάσεις, με ΦΠΑ, με τιμοκατάλογο
με τιμολόγια, αλλιώς οι επιχειρήσεις αυτές είναι παράνομες. Και υπάρχει μια πλήρης καταγραφή σε αυτές τις κατηγορίες των δικαιούχων. Από το δημιουργό, δηλαδή το συνθέτη, σκηνοθέτη ή τον στιχουργό, μέχρι τον παραγωγό. Συνεπώς είναι εύκολο για αυτούς να πατήσουν στο λογιστήριό τους τα κουμπάκια και να βγάλουν τι κόστισε, τι πληρώθηκε ο καθένας της κάθε μιας κατηγορίας, της κάθε μιας αλυσίδας έργου. Είτε είναι μουσικό, είτε οπτικοακουστικό, είτε και εκδοτικό. Σε εμάς ο καθένας είναι και ο εργάτης, και ο πολιτής, και ο πλασιέ, και ο λογιστής, και τα πάντα. Εδώ λοιπόν έρχονται και πατάνε κάποιοι και λένε, μα εσείς δεν έχετε αποδείξεις για να μας πείτε ποιο είναι το οικονομικό σας αποτύπωμα στην αγορά, στην πιάτσα. Δεν αποδεικνύεται τίποτα. Δείτε τα έργα σας τζάμπα. Ενώ ο δίσκος, ενώ το βίντεο, ενώ η ταινία. Ερχόμαστε λοιπόν στις διαβουλεύσεις που γίνονται για την κατανομή μεταξύ των μεριδίων των οργανισμών, να αποδείξουμε ότι δεν είμαστε ελέφαντες. Γιατί? Γιατί όλες οι μελέτες αγοράς, οι έρευνες αγοράς, δείχνουν πάνω από 25% τη χρήση φωτογραφίας για ιδιωτική αναπαραγωγή. Τα δικά τους πολύ κάτω. Και εκεί όμως έρχονται να ανατρέψουν και να φέρουν τα πάνω κάτω. Με διάφορους τρόπους. Δεν είναι του παρόντος. Στο παράδειγμα από 13 τόσες είναι 0,70. Λοιπόν, θα δείτε μέσα αναλυτικότατα, και ο Ορκωτός τα έβαλε αναλυτικά και εμείς τα γράψαμε, για την περίοδο 2017-2020, όταν ο οποίος ανέθεσε σε 3 εταιρείες, σε 3 επιχειρήσεις της αγοράς, συμβούλους της αγοράς, να αξιολογήσουν τα ευρήματα των ερευνών αγοράς που είχαν γίνει και τους είχαμε αναθέσει εμείς, όχι μόνο οι φωτογράφοι, όλοι, 16 οργανισμοί, για όλους τους τομείς. Οι φωτογράφοι είχαν 27,5% στα κινητά. Μας δώσανε λοιπόν, εισηγηθήκαν και μας δώσανε 21 κάτι. Κάποιοι άλλοι λέγανε, μα εμείς φτιάχνουμε ταινία. Είμαστε επενδυτές. Η επένδυση κοστίζει. Τους λέμε ναι, αλλά το εισιτήριο που πας να δεις το έργο κάνει 12 με 15 ευρώ. Φωτογράφοι τζάμπα τις δίνουν. Τις φωτογραφίες, ο αντίλογος. Οι εικαστικοί τα ίδια. Πήγα στο Λούβρο και βρήκα απ' έξω στα σκαλοπάτια κάποιον που μου το έδωσε για €0 το έργο που ήταν μέσα. Σε αφίσα. Φωτογραφία. Έλα καημένε. Τόσα χρόνια ήμουνα στο ριζοσπάστη και μετά στα κανάλια. 0,3. Συνομιλητής μας από άλλον οργανισμό.
Σας ξέρω έναν ένα. Τζάμπα τα δίνετε. Και έχουμε κι άλλα. Το 2017 οι Πολωνοί που μπήκανε μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση είχαν αγωνία για την εύλογη αμοιβή. Όταν τιμολογούμε θα πληρώνουμε ΦΠΑ. Άλλοι λέγανε όχι. Άλλοι λέγανε ναι. Και πήγε η υπόθεση στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και λέει το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Προσέξτε, δεν κάλεσε δυστυχώς τον ΟΠΗ, τον Οργανισμό Πνευματικής Ιδιοκτησίας, τον κάθε ΟΠΗ, έτσι, κάλεσε το Υπουργείο Οικονομικών και πήγαν οι αρμόδιοι του ΦΠΑ να κάνουν πρόσθετη παρέμβαση, να πούνε τι, δεν ξέρω. Έρχεται λοιπόν ο δικαστής και λέει η εύλογη αμοιβή στην Ελλάδα λέγεται δίκαιη αποζημίωση στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία δημοσίευσε μια οδηγία αργότερα, το 2001. Ο νόμος μας ήταν το 1993. Το 2001 λοιπόν, που δημοσίευσε την οδηγία αυτή, η οδηγία αυτή ονομάζει την εύλογη αμοιβή τη δική μας δίκαιη αποζημίωση. Για το ίδιο πράγμα. Αλλά σε κάποιες περιοχές, σε κάποιες χώρες, όπως στην Αγγλία παράδειγμα, δεν υπάρχει εύλογη αμοιβή. Εκεί γενικώς δεν υπάρχουν και πολλά δικαιώματα. Και δεν θέλανε τίποτα να το ονομάσουν αμοιβή. Αποζημίωση. Έρχεται λοιπόν ο δικαστής και λέει τι είναι αυτό, ΦΠΑ θέμα, ωραία. Τι λέει η οδηγία, δίκαιη αποζημίωση. Πάει με τη λέξη. Στις αποζημιώσεις δεν πληρώνεται ΦΠΑ. Και καταργεί οποιαδήποτε τιμολόγηση με ΦΠΑ. Κάποιες χώρες όπως η Ελλάδα, παλαιόθεν, είχαν το χαρτόσημο. Νην τέλος ψηφιακής συναλλαγής. Λέει, ΦΠΑ δεν θα πληρώνετε, αλλά θα πληρώνετε τέλος ψηφιακής συναλλαγής, χαρτόσημο το. Έβγαλαν και εγκύκλιο, ειδικά για την εύλογη αμοιβή και ειδικά για τις περιπτώσεις του δικαιώματος παρακολούθησης, τους εικαστικούς που πουλάνε μετά από εκθέσεις κτλ. Η απόφαση αυτή λοιπόν του 2017, για όσους ψάχνουν και γράφουν, σε Παύλα 37 κάθετος 16, λέει αυτό, ότι στην δίκαιη αποζημίωση δεν καταβάλλεται ΦΠΑ. Γιατί είναι αποζημίωση. Μας περιποιήθηκε η ΑΡΔΕ. Ποιο είναι όμως το σε βάθος νόημα? Όταν είναι αποζημίωση, πρέπει να την αποδείξεις τη ζημιά σου, για να μπορέσεις να πάρεις αποζημίωση. Μα είναι αμοιβή, λες εσύ κατά το δοκούν τόσο γουστάρω, είναι απόλυτο το δικαίωμα. Στη ζημιά όμως κάπως ζορίζει, πρέπει να το αποδείξεις. Γι' αυτό λοιπόν ο άλλος έρχεται και λέει, έχετε εσείς δικαίωμα που τις δίνετε τσάμπα. Και εδώ βγήκαν και μια σειρά, έχω κι άλλες, απλά αυτές είναι οι εύκολες και πρόσφατες. Και λέμε, επειδή ξέραμε, φωτογράφοι,
δεν αρκεί να πούμε ότι βγάζουμε φωτογραφίες. Και ο δικηγόρος βγάζει φωτογραφίες. Μπορεί να βγάζει και αυτός καλές φωτογραφίες. Μπορεί να χρησιμοποιεί το κινητό για να απεικονίζει και να κρατάει για την πάρτι του ωραίες φωτογραφίες δικές σας. Πάω μέσα σε ένα μαγαζί και βλέπω φωτογραφίες. Κάνω έτσι, τάκ, τάκ, τις κρατάω. Ή τις κατεβάζω στο φλασάκι μου. Ή τις κατεβάζω στο κομπιούτερ. Ή στο τάμπλετ. Ή στο λάπτοπ. Όλα αυτά τα τεχνικά μέσα βαρύνονται με 2% στην τιμή εισαγωγής. Τα φωτοτυπικά και τα πολυμηχανήματα με 4. Το χαρτί με 4. Το φλασάκι με 6. Μικρό. Είναι θέμα λοιπόν απόδειξης της ζημιάς μας. Γιατί αν ο καθένας φωτογραφίζει, τότε ο καθένας μπορεί να έρθει και να πει δώσε μου και εμένα μπάρπα στον οργανισμό. Αυτό είναι πρώτον εξευτελιστικό.